Γεια σας, Unbox Greek 1, 2, 3 και σήμερα θα κάνουμε, πώς το λένε, πώς να σας το πω τώρα, ανακοίνωση είναι αυτό. Για το καλοκαίρι, για κάποιο καιρό θα κλείσει το κανάλι για το καλοκαίρι και θα αρχίσουμε το Σεπτέμβρη. Αλλά επειδή θα πάω διακοπές μπορεί να κάνω ένα βίντεο, για να το δείτε εσείς. Ένα βίντεο στην Κάρπαθο. Θα είναι, πώς το λένε, vlog, τι κάνω και αυτά. Και άμα θέλετε μπορεί να κάνουμε και όχι μόνο vlog, να κάνουμε, ξέρω εγώ, πολλά βίντεο. Αλλά τέλος πάντων. Μετά όταν γυρίσουμε στην Κάρπαθο, προφανώς θα κάνουμε gaming βίντεο ή unboxing βίντεο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Γεια σας. Like και subscribe μόνο. Γεια σας.